Είναι η αισθητική δυσλειτουργία ένα πρόβλημα κοινό? Όντως, είναι ένα πάρα πολύ κοινό πρόβλημα στους άντρες, και για να σας δώσω κάποια ποσοστά για να καταλάβετε πόσο σοβαρό είναι και πόσο κοινό, θα έλεγα ότι μετά τα 40 το 50% των ανδρών έχουν κάποιο είδους προβλήματα αισθητικής δυσλειτουργίας. Στην Αμερική μάλιστα, που έχουν κάνει κάποιες μετρήσεις, βρήκαν ότι σχεδόν 40 εκατομμύρια των ανδρών υποφέρουν από αισθητική δυσλειτουργία. Υπάρχει βέβαια και μια άλλη κατηγορία, η οποία είναι αυτή που έχει κάνει επέμβαση στον προστάτη, συνήθως από καρκίνο του προστάτη. Αυτή, το ποσοστό αισθητικής δυσλειτουργίας φτάνει το 75%. Και όπως καταλαβαίνετε είναι μια πάθηση πάρα πολύ κοινή. Υπάρχει όμως λύση? Και βέβαια υπάρχει λύση. Οι έρευνες δείχνουν ότι περίπου 100% σχεδόν των ανδρών, εάν πάρουν τη σωστή θεραπεία και αν την εφαρμόσουν και αυτοί σωστά, θα έχουν τη λύση που θέλουν. Παρακολουθούμε στο διαδίκτυο ότι πολλοί κόσμος ψάχνει να βρει φάρμακα για τη αισθητική δυσλειτουργία του, ή κάποιο καινούριο φάρμακο το οποίο δεν έχει κυκλοφορήσει ή αν πρόκειται να κυκλοφορήσει. Επίσης κάποιοι άλλοι που δεν θέλουν να πάρουν φάρμακα ψάχνουν για συμπληρώματα διατροφής. Αυτό που πρέπει να κάνουν όλοι, θα πρέπει πρώτα να κάνουν μια συντηρητική θεραπεία, διότι η συντηρητική θεραπεία θα τους δώσει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό αποκατάστασης και θα τους δώσει και μια πολύ καλή βάση που, αν χρειαστούν κάποια φαρμακευτική αγωγή, να μπορέσει να δουλέψει στο 100% η φαρμακευτική αγωγή. Τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ καλά και τα περισσότερα άτομα αποφεύγουν τελικά τα χειρουργεία μετά την αποκατάσταση. Στο Athens Rehab έχουμε ένα πρωτόκολλο θεραπείας για αισθητική δυσλειτουργία 2 μηνών, το οποίο ο ασθενής αξιολογείται ξανά στο τέλος της περίοδου για περαιτέρω αντιμετώπιση, εάν χρειάζεται. Είναι πάρα πολύ σημαντικό βέβαια ο ασθενής να έχει αποφασίσει να κάνει κάποια πράγματα για την αισθητική του δυσλειτουργία, διότι θα πρέπει να εφαρμόζει κατά γράμμα το πρόγραμμα θεραπείας. Όσον αφορά για τους ανθρώπους που έχουν κάνει χειρουργείο από καρκίνο του προστάτη, σε αυτούς έχουμε ένα πρωτόκολλο το οποίο βοηθάει όσον αφορά την αισθητική δυσλειτουργία, αλλά συγχρόνως και την ακράτειά τους, διότι έχουν και ένα τεράστιο ποσοστό ακράτειας αυτοί οι άνθρωποι, και έτσι το έχουμε συμπεριλάβει σε ένα πρωτόκολλο θεραπείας και τα δύο μαζί. Υπάρχει λοιπόν θεραπεία. Στο Athens Rehab μπορείτε να βρείτε τη λύση σας. Ονομάζομαι Πάρης Τσοπάνογλου, διευθύνω το Athens Rehab και είμαι ειδικός αποκατάστασης πυελικού εδάφους με εξειδικευσή και επιστοποίηση από την Αμερική. Ευχαριστώ.